Στη σημερινή εποχή της οικονομικής κρίσης πρέπει να είναι σαφές σε όλους μας ότι όταν απέχουμε από τις εξελίξεις που αφαιρούν την πόλη μας και την περιοχή μας, γινόμαστε κατά κάποιον τρόπο συνένοχοι στο πρόβλημα. Ο θεσμός της περιφέρειας είναι ο κορυφαίος αναπτυξιακός θεσμός σε όλη την Ευρώπη. Ο θεσμός της περιφέρειας στην Ανατολική Μακεδονία και Θράκη είναι ο μόνος θεσμός που διαχειρίζεται έναν κουμπαρά, ένα ταμείο με χρήματα που μπορεί να συμβάλλει στην ανάπτυξη της περιοχής μας. Δεν έχουμε την πολυτέλεια να αγνοούμε το ότι αν πρέπει να αντικαταστήσουμε τη μετριότητα με τη δυναμική, πρέπει να συμβάλλουμε προσωπικά. Δεν έχουμε την πολυτέλεια να αγνοούμε ότι αν θέλουμε να σταματήσουμε μια κατάσταση που δεν μας εκφράζει, τότε πρέπει να έρθουμε σε ρήξη με αυτήν. Δεν έχουμε την πολυτέλεια να αγνοούμε ότι για να μπορέσουμε να πετύχουμε ένα καλύτερο μέλλον, τότε πρέπει να έρθουμε σε ρήξη με τα πρόσωπα και με τους ανθρώπους που έχουν οδηγήσει την περιφέρεια, την πόλη της Καβάλας και τον νομό μας στη χειρότερη οικονομική κρίση της ιστορίας της.